Ο Λις, κακή μεταβίβαση για τον Λούκας και τώρα λείπει από την άμυνα ο Μιγγέλ Βίτορ. Η μπάλα είναι ανάμεσα από Λόπεθ και Τζιόλιο Μπόγιοβιτς απέναντι από τον Χακόμπο. Γκολ για τον Πανετολικό στο 27. Τρίτη τελική προσπάθεια του Μπόγιοβιτς στο μάτς, πρώτο του γκολ στην Super League. Στο 27 ο Πανετολικός προηγείται. Καθώς τώρα συμπληρώνονται 45 λεπτά, ο Θεοδωρίδης εκτελεί το κόρνερ με πάσα για τον Καμαρά. Θεοδωρίδης στην σέντρα, η κεφαλιά, 2-0 ο Μελισσάς. Στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων του πρώτου ημιχρόνου. Ο Μελισσάς σκοράρει με κεφαλιά στο δοκάρι του Χακόμπο και στα δίχτυα. Το δεύτερο γκολ της καριέρας του απέναντι στον ΠΑΟΚ.